καλημέρα, χαίρετε, καλησπέρα, ανάλογα με το πότε βλέπετε το βίντεο. Και welcome back. Το λέω πρώτα στον εαυτό μου και μετά σε εσάς, διότι δεν είχα στο πλάνο μου μια επιστροφή στο YouTube, αλλά να πως θα φαίνει καμιά φορά η ζωή. Δεν θα είναι κάτι μόνιμο, να το ξεκαθαρίσω από τώρα. Απλά βρήκα έτσι τώρα το χρόνο για ένα ταξίδι το οποίο έτυχε όχι, ούτε προέκυψε. Αλλιώς το είχα σχεδιάσει, αλλιώς προκύπτει τώρα. Και ξαφνικά έγινε το πρώτο solo μου ταξίδι. Δεν έχω ξαναταξιδέψει μόνος, αλλά είπα why not, πάμε να το κάνουμε και αυτό. Και είπα να σας πάρω μαζί μου έτσι μια βόλτα ωραία, μια συντροφιά καλή, σε ένα έτσι special επεισόδιο, να το χαρακτηρίσω, δεν ξέρω, θα ήθελα, επειδή έχω πάρει κάποια μηνύματα, δεν είμαι από αυτούς που θα σας πούνε ότι αχ, μου στείλετε πάρα πολλά μηνύματα που ψώνεις σε αυτό, πώς έκανες το ένα και το άλλο. Έχω πάρει όμως κατά καιρούς κάποια συγκεκριμένα μηνύματα από άγνωστους ανθρώπους που με έχετε ρωτήσει αν σκέφτομαι να ξανακάνω κάποιο βίντεο στο YouTube, να επιστρέψω, γιατί σταμάτησα κλπ. Η αλήθεια είναι, επειδή αυτά τα μηνύματα κυρίως ήταν προσωπικά, δεν έχω χρόνο. Λόγω της δουλειάς μου, επειδή τα social media δεν είναι η κανονική μου δουλειά, είμαι δημοσιογράφος και εργάζομαι πολύ, δεν προλαβαίνω να κάνω βίντεο όπως έκανα παλιότερα σε εβδομαδιαία βάση. Ωστόσο τώρα το σκέφτηκα και αφού μπόρεσα και τα τακτοποίησα έτσι τα πράγματα, είπα να κάνουμε αυτό το ταξίδι παρεούλα. Έχω έρθει λοιπόν για μια καταπληκτική συναυλία που όσοι με παρακολουθείτε στα social media, Instagram, TikTok κλπ. Αντιλαμβάνεστε γιατί μιλάω. Οι υπόλοιποι που είστε του YouTube θα δείτε τώρα, θα το κάνουμε όλο το ταξίδι μαζί. Έφτασα πριν λίγο, δεν έχω πάρα πολύ χρόνο, θα κάνω έτσι μια βολτούλα γιατί έχω κλείσει να πάω σε ένα μουσείο. Βασικά έχω κλείσει 2-3 πραγματάκια να κάνω αυτές τις μέρες που θα είμαι εδώ και θα τα δούμε και παρέα όλα αυτά. Ελπίζω να ενδιαφέρεστε. Πιστεύω και πολύ τα άτομα της γενιάς μου, της ηλικίας μου, κοντά, τώρα 2-3 πάνω, 2-3 κάτω χρόνια δεν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Θα σας αρέσει πάρα πολύ αυτό το βίντεο, για πολύ νοσταλγικούς λόγους. Γι' αυτό, άμα θέλετε όλοι οι υπόλοιποι, άμα θέλετε κι εσείς οι κοντινοί στην ηλικία μου, join me. Λοιπόν, τελείωσα πριν λίγο από το Ρέινα Σοφία Μουσείο. Είδα και τους ξακουστούς πίνακες, είδα τη Λιβαδιά, όπως γνωρίζουμε όλοι. Πάρα πολύ ωραίο μουσείο, μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει διάφορες εκθέσεις, δηλαδή το συνιστώ, δηλαδή έχει και πιο έτσι, φουτουριστικά πράγματα, πιο μεταμοντέρνα, έχει και τα πιο κλασικά κλπ. Εννοείται Πικάσο. Και τώρα έχω έρθει να φάω, παρήγγειλα μια παέγια, δεν έχω ξαναφάει, πήρα λαχανικό λόγω του ότι είμαι vegan και θέλω να δω, αν δεν προλάβω να γυρίσω να ετοιμαστώ στην ώρα μου, η συναυλία που είναι μια συναυλία ταξίδι στον χρόνο. Θα γίνει, ξεκινάει στις 9, απλά οι πύλες ανοίγουν στις 7 ή 7.30, δεν θυμάμαι. Ελπίζω να τα καταφέρω, στον χρόνο πιστεύω θα τα βγάλω πέρα. Δεν έχω τέτοιο θέμα. Ελπίζω να τα καταφέρω και από άποψη συνεννόησης. Γιατί δυσκολεύομαι, η αλήθεια είναι. Με τα βίες μιλάνε αγγλικά. Μιλάνε όλοι στα ισπανικά. Δεν γνωρίζω 5 λέξεις βασικά στα ισπανικά εγώ. Anyway, πιστεύω θα πάει μια χαρά. Θα τη βρούμε τη λύση. Θα βρω τώρα και με τις οδούς και με όλα αυτά. Κινητάκι, Google Maps, τα πάντα. Θα δούμε. Λοιπόν, αυτό είναι το outfit για τη συναυλία. Το τελειοποιώ τώρα λίγο με το μαντιλάκι μου, που ταιριάζουν όλα μαζί έτσι, είδατε. Και φεύγω για να επιστρέψω πίσω στον χρόνο.
Είχα επισκεφτεί τώρα το Εθνικό του Μουσείο. Ήθελα να δω κάποιους πίνακες του Γκόγια, El Greco κλπ. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας δείξω πράγματα από εκεί, διότι δεν επιτρεπόταν να βγάζουμε φωτογραφίες και βίντεο. Τα απίλαυσα παραπάνω, από την αλήθεια. Δηλαδή δεν είχα το νου στο κινητό μου και αυτό να αποθανατήσω την καλή στιγμή κλπ. Και τώρα έχω έρθει λίγο πιο δίπλα. Δεν ξέρω τώρα πώς να το προφέρω. Άμα ξέρει κάποιος τι είμαι εδώ. Και ήρθα για only drinks. Γιατί μπορώ.